Καλησπέρα σας. Πάμε να δούμε όσοι θέλουν να δουν για επανασύνδεση, για να δούμε μέσα στο καλοκαίρι, όσοι θέλουν να δουν αν θα υπάρξει επανασύνδεση. Θα κόψω 3 πακέτα. Λοιπόν, όσοι διάλεξαν το πρώτο πακέτο, ναι, θα γίνει, αλλά θα είναι κάτι όχι επιφανειακό. Είναι κάτι δηλαδή που μπορεί να μην κρατήσει. Λοιπόν, στο πρώτο πακέτο πέφτει η επανασύνδεση. Τώρα, όσοι διάλεξαν το δεύτερο πακέτο, είναι αρνητικό γιατί κόβει ένας άνθρωπος, ας πούμε, τη δεύτερη ευκαιρία. Οπότε, όσοι διαλέξατε το δεύτερο πακέτο, ουσιαστικά είναι από άνθρωπο που δεν δίνει δηλαδή δεύτερη ευκαιρία. Το δεύτερο πακέτο είναι αρνητικό. Το τρίτο πακέτο, όσοι διαλέξατε το τρίτο πακέτο, βγαίνει επανασύνδεση με προοπτικές, αλλά εδώ η τράπουλα λέει ότι πρέπει να γίνει μια λεπτή, ας πούμε, προσέγγιση. Δηλαδή, αν θέλετε να προσεγγίσετε ένα άτομο. Για να τραβήξω και 2 φύλλα ακόμα. Εδώ δείχνει στο πρώτο πακέτο πολύ δηλαδή δίλημμα. Θα τα ξαναβρω, θα τα ξαναβρω, ή το άτομο μπορεί να σας παιδέψει μέχρι να αποφασίσει, ξέρω, να τα ξαναβρείτε. Το δεύτερο είναι αρνητικό και το τρίτο είναι το καλύτερο από τα 3 πακέτα. Άρα η επανασύνδεση στο πρώτο πακέτο και στο τρίτο, όσοι διαλέξατε, και με 3 κάρτες και με κέλτικο σταυρό μπορείς να δεις αρκετά πράγματα. Το τρίτο πακέτο πάλι πέφτει ότι υπάρχουν οι πιθανότητες. Τώρα το δεύτερο ήταν δύσκολο πολύ, δηλαδή κάποιος να... Δύσκολο όσοι επιλέξατε το τρίτο πακέτο. Λοιπόν, τώρα κάντε εγγραφή στο κανάλι και αν θέλετε κάποιο ραντεβού και τα λοιπά, παίρνετε στο γραφείο. Λοιπόν, να έχετε μια πολύ καλή μέρα. Γεια σας.